Φυσάει ένα απαλό δροσερό αεράκι. Όταν ανεβαίνει εδώ πέρα πάνω, σαν να είναι αέρας ελευθερίας. Ναι, είμαι πάνω στο μαύρο βράχο. Το Σούλι, το κακοσούλι. Ξεραΐλα. Τι του βρήκαν οι σουλιώτες κι ήρθαν εδώ πάνω. Το 1600 λέει ο θρύλος ότι πρωτοανεβήκανε. Κατατρεγμένοι, είτε από τον νότο είτε από το βορρά, επαναστάτες, χριστιανοί ορθόδοξοι όλοι τους, κυνηγημένοι από την Τουρκιά αλλά και από την υπόλοιπη Αρβανιτιά. Και ανεβήκαν εδώ για να ανασάνουνε. Αμόρφωτοι άνθρωποι, αγρίκοι θα έλεγα, πολεμιστές, γενναίοι, δεν σηκώνανε ξένο χνότο στην πλάτη τους. Θέλαν να αναπνέουνε και να το χαίρονται. Και φτιάξανε μια ιδιότυπη κοινοπολιτεία. Στην αρχή 4 χωριά, το Τετραχώρι, το Σούλι, η Κιάφα, ο Αβαρίκος και η Σαμονίδα. Και μετά όταν πληθύνανε σιγά σιγά άλλα 7 χωριά. Δεν μετράγαν τους κατοίκους όλους μαζί, μόνο λέγανε πόσους στρατιώτες είχανε. «200 χρόνια μείνανε. Τους κυνηγήσανε όσο τίποτα. Λες και ο τόπος αυτός ήτανε παράδεισος. Και αυτοί οργανωμένοι αντισταθήκανε. Όχι μια, όχι 2, μα 100 φορές. Ας είναι καλά το σύστημα της κοινοπολιτείας. Είχανε μέχρι και κοινοβούλιο, μέχρι και εθνοσυνέλευση. Εδώ, λίγο πιο κάτω. Τι περιμένατε να δείτε? Το ελληνικό κοινοβούλιο πνιγμένο στα δρύινα έδρανα και στις μικροφωνικές εγκαταστάσεις? Όχι. Αυτός ο τύμβος με αυτή την αλάνα σηματοδοτούν το βουλευτήριο των Σουλιωτών. Είχε κάτι που δεν έχει το κοινοβούλιο σήμερα. Τιμιότητα και πάθος. Και δεν είχε συγκεντρώσεις που και που. Κάθε Κυριακή μετά την εκκλησία οι αρχηγοί κάθε φάρας μαζευόντουσαν εδώ για απολογισμό της εβδομάδας και προγραμματισμό της επόμενης και για να πάρουν τις μεγάλες αποφάσεις. Και αυτό που ήταν πολύ σημαντικό ήταν η θέση της γυναίκας. Μια κοινωνία με πολεμιστές, τι θέση μπορεί να έχει μια γυναίκα? Κανένας δεν ήθελε να κουμπίσει γυναίκα με εχθρικό τρόπο. Οι γυναίκες διαφθετίζανε ειρηνικά τα εσωτερικά θέματα. Ποια ήταν τα 2 πιο πολύτιμα πράγματα στο Σούλι και στην κοινοπολιτεία? 2. Το αλάτι και το νερό. Τα πηγάδια τους. Τα μετρώ, τα ξαναμετρώ. 50 είναι, 60 είναι, μπερδεύομαι. Το ένα δίπλα στ' άλλο σκορπισμένα. Λένε βέβαια
ότι την παλιά καλή εποχή του Σουλίου ήταν 450, όσα και οι οικογένειες που ζούσαν εδώ. Και δεν έπρεπε ποτέ μια γυναίκα συγκεκριμένης οικογένειας να μπερδέψει πηγάδι. Εάν πήγαινε σε πηγάδι διπλανό, δύο πράγματα σημαίναν: ή γκομενηλίκια ή προξενιό. Και τα δυο θέλανε ξεμπέρδεμα. Και πάνω από τα πηγάδια, στις πλαγιές των βουνών, σκόρπια τιχαλάκια από παλιά σπίτια, που και κάποιο σπίτι, με ιδιότυπη αρχιτεκτονική, διόροφα, τα πάνω παράθυρα στενά σαν πολεμίστρες και η σκάλα πάντα εξωτερική, να μπορούν να φεύγουν στα γρήγορα. Κάτω ήταν ο χώρος για τις δουλειές του σπιτιού. Σε κάποιο τέτοιο σπίτι, κάποια στιγμή, το 1790, ακούστηκε ένα κλάμα μωρού. Ενός μωρού που το κλάμα του, τα δάκρυά του έμελε να ξεπλύνουν τα ανομήματα και τα αμαρτήματα ολόκληρης της φάρας του. Το 1790 γεννήθηκε ο μικρός Μάρκος Μπότσαρης. Όμως, τι ήταν αυτοί οι σουλιώτες, τι ήταν αυτοί οι πολεμιστές, τι γλώσσα μιλάγαν, από πού κατάγονταν. Όποιος δεν άντυχε τον τουρκικό ζυγό, ερχόταν στο Σούλι. Εδώ ήταν άσυλος στο Σούλι. Το πιο έγκυρο βιβλίο της εποχής εκείνης του Περεβού, που έχει βγει στα μέσα του 19ου αιώνα, δεν λέει τίποτα. Κάνει το παπί. Τώρα, ο ίδιος έκανε το παπί ή οι μεταγενέστεροι πετάξαν τα χαρτιά, κανείς δεν ξέρει. Πάντως οι περισσότεροι ιστορικοί, έχοντας μια ελληνική εθνική υπερηφάνεια, ισχυρίζονται ότι ήταν Έλληνες. Οι Σουλιώτες ήταν Έλληνες και καθεαυτού Έλληνες. Έλληνες σε μια εποχή που κανείς δεν ξέρει τι είναι η Ελλάδα, που έχουμε μια Οθωμανική αυτοκρατορία, που έχουμε φυλές από όλο τον κόσμο εδώ πέρα μαζεμένες. Μπορεί να ήταν Αλβανοί, χριστιανοί, ορθόδοξοι. Μπορεί να μην μιλάγανε ελληνικά. Δεν ξέραν την Ελλάδα σίγουρα. Και αν παλέψανε για την ελευθερία. Την ελευθερία τους. Την ελευθερία αυτού εδώ του τόπου. Δώσαν ένα παράδειγμα σε όλους τους κατοίκους τούτης της χώρας. Ότι η ελευθερία θέλει αχαμνά για να την έχεις. Θέλει δύναμη και αποφασιστικότητα. Βέβαια, κυρίες και κύριοι, οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να ήταν γενναίοι πολεμιστές, αλλά ήταν και άνθρωποι. Και εκεί, γύρω στο 1800, όταν ο Αλή Πασάς μετά από 2 αποτυχημένες πολιορκίες δεν είχε καταφέρει να πάρει το Σούλι, άλλαξε τροπάρι. Τον Μπαξίσι. Αλλοιώσανε συνειδήσεις. Κάναν τους Σουλιώτες να τσακωθούν μεταξύ τους και ο ένας να μισήσει τον άλλο. Δεν αργούσε η πτώση. 1800 με 1803, 3 χρονάκια πολιορκίας. Ο Αλή βολιδοσκόπησε τα πράγματα. Άλλωστε ήταν τόσο ρευστά, ακόμα και οι κατάσκοποι του μπαίνανε και βγαίνανε στο Σούλι. Αρβανίτες οι μεν, αρβανίτες κι οι δε. Ίδια ντυμένοι ήταν. Το κατάλαβε ότι οι 2 μεγάλες φάρες οι Σουλιώτικες, οι Τζαβελέοι και οι Μποτσαρέοι, ήταν σε έχθρητα μεγάλη. Και φωνάζει τον Γιώργο Μπότσαρη κάτω στα Γιάννενα. Τον υποδέχεται σαν πρίγκιπα. 170 πουλιά γεμάτα με χρυσάφι του δίνει. Και του δίνει το αρματολίκι στο βουργαρέλι της Άρτας. Παίρνει αυτό στη φάρα του και κατεβαίνει σαν κάτω. Εγκαταλείπει το Σούλι. Μα κάποια στιγμή το φωνάζει. Ο κύριος λόγος να διώξει τον Τζαβέλα από το Σούλι, να το αποδυναμώσει εντελώς.
Και εντωμεταξύ κλείνει σιγά σιγά μέσα σε 3 χρόνια, από το 1800 μέχρι το 1803,